παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα τέλειο βίντεο, όμως πριν ξεκινήσουμε πατήστε το like, την εγγραφή και το κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα από τα καινούργια βίντεο που θα κάνω. Και σήμερα θα κάνουμε ένα pack opening στο Madfood 24. Ξεκινάμε με αυτό εδώ το πακέτο. Πολύ θα το προσέξετε και από πάνω, που λέει και 100% αυτή η κάρτα δεν θυμάμαι πως λέγεται. Είναι ο Ρομέρο. Ωραία, τον είχαμε. Πάμε τώρα σε αυτά εδώ τα πακέτα. Θα ξεκινήσουμε από τα πιο άχρηστα και θα πάμε στα πιο καλά. Ωραία. Και να δούμε εδώ τι θα τύχουμε. Τι είναι? Πορτογαλία, Μπαρτσελώνα, Radback, να δούμε ποιος είναι. Ο Ζωάο Κανσέλο. Πάμε και αυτό. Ωραία. Τώρα αυτά δεν είναι τα πολύ καλά πακέτα. Πιο πάνω είναι τα πιο καλά. Έχω κρατήσει και κάτι 95 plus μου φαίνεται. Ή και 94 plus. 95 δεν είμαι σίγουρος, να δούμε. 95 ναι, και 94 και 93 plus. Πάμε. Και μετά θα δώσουμε και μερικά λεφτά. Όχι στην πραγματικότητα. Madfood coins, πως λέγονται αυτά. Που έχω 2 εκατομμύρια κάτι. Ωραία. Όπα, τι είναι? Βραζιλία. Το ξέρουμε τον Icon, ναι, τι είναι? Ποιος είναι? Ριβάλντο, εντάξει. Επόμενο, ποιος είναι? Είναι. Ποιος είναι τώρα? Χάνσεν. Ωραία. Βραζιλία. Βινίσιος, όχι. Πάμε και αυτό. Ο Χάλαντ και το Ρονάλντο που τον είχαμε. Κάτσε, είπε Χάλαντ. Είπα Χάλαντ, δεν ξέρω. Πάμε. Επόμενο. Τώρα ξεκινάνε από αυτό και μετά ξεκινάνε τα πιο καλά πακέτα. Για να δούμε ο Σιμέν. Για να δούμε εδώ ποιον θα τύχουμε. Ο Κουαρδάδο. Όχι. Πού το θυμήθηκα αυτό να μου πεις. 90 plus. Μερικοί ποιος είναι? Ωραία. Πάμε εδώ. Επί 3 random pack. Είναι Icon Βραζιλία, ποιος είναι? Καφού. Βαντεσάρ. Πάμε και σε αυτό. Πιστεύω θα βγάλουμε κάτι καλό σήμερα. Θέλω να βγάλω σήμερα ένα παίκτη που μπορεί και να έχω βγάλει, δεν θυμάμαι. Θα μου πείτε εσείς. Που να είναι τουλάχιστον πάνω από 92-93 rating. Τουλάχιστον. Αλλά πάνω και από 95 θα πάω σίγουρα, γιατί έχουμε και το 95 plus. Αλλά από αυτά τα πακέτα που δεν νομίζω, αλλά Team of the Year. Τι είναι? Έλα μωρέ μου το χαλάει στο τέλος τώρα. Smith. Αλλά 95 είναι. Μια χαρά. Την είχαμε. Μετά σίγουρα θα πάρουμε και άλλα coins από τα duplicates. Εδώ ξεκινάνε τα καλά παιδιά. Πάμε να δούμε ποιος είναι τελικά. Μαλντίνι. Μας έδωσε και κάτι να ανοίξουμε μετά. Πάμε να ανοίξουμε αυτά. Τα pics. Πώς λέγονται. Πάρουμε αυτόν. Και το icon εδώ. Πάρω το βίντεο που δεν τον είχα. Πάμε από κάτω τώρα. Ωραία.
94+. Πάμε αυτό. Ωραία. Τι είχαμε και πούσκας. Ωραία. Πάμε να ανοίξουμε και αυτό, αλλά πριν το ανοίξουμε πατήστε ένα like και ένα follow, subscribe, δεν ξέρω πώς σας το βγάζει, είναι το κόκκινο κουμπί τέλος πάντων, για να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο και να με υποστηρίζετε και εμένα. Το έδωσα, πάμε. Τι είναι? Γαλλία. Λιόν, ποιος είναι? CB. Ρένα, ωραία. Πάμε να ανοίξουμε αυτό και μετά τα άλλα δύο. Ποιος είναι? Ο Palmer. Πάμε επί 9 random pack. Αυτά είναι καλά, έχω ακούσει. Ζήκο. Εδώ. Για να δούμε. Ωραία. Τώρα πάμε να πάρουμε από τα duplicates. Θα πάρουμε κανένα 10 εκατομμύρια, 19 εκατομμύρια. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε πολλά πακέτα, είναι αλήθεια. Πάμε και εδώ, να ανοίξουμε αυτό. Πάμε το Xabi Alonso, δεν ξέρω. Πάρουμε τον άλλο αεράν, πώς λέγεται αυτός. Για να δούμε, αυτό είναι καλό, σίγουρα. Τον πρώτο θα πάρουν και οι Βραζιλιάνους, είναι και υψηλό rating. Ένα από τα πιο υψηλά που είχε εκεί. Πάμε να αγοράσουμε και μερικούς παίκτες. Και μετά πάμε να ανοίξουμε και μερικά άλλα πακέτα. Τώρα που έχουμε λεφτά. Ωραία, τους πήραμε όλους. Τώρα, και παιδιά θέλω να σας πω ότι έχω 92.108, πώς λέγονται αυτά. Δεν ξέρω πώς λέγονται. Γράψτε μου στα σχόλια στο επόμενο βίντεο από αυτά εδώ ποιο να ανοίξω από αυτά εδώ. Ή ποια. Γράψτε μου στα σχόλια. Λοιπόν, τώρα πάμε να ανοίξουμε και μερικά άλλα πακέτα από εδώ. Αυτό δεν αξίζει και πολύ, αλλά ναι. Δεν αξίζουν και πάρα πολύ αυτά, εντάξει. Πάμε σε αυτό εδώ. Team of the Week είναι Σαλάχ, ωραίο. Να δούμε. Αυτόν που δεν επέλεξα είναι το 93, πως λεγόταν αυτός. Φαίνεται αυτός είναι. Άλλος είναι αυτός, εντάξει. Τον είχα. Δεν πειράζει. Πάμε να ανοίξουμε αυτό. Και παίρνουμε το κορίτσι, την Αιτάνα Μποτμάνι, πως λέγεται. Ωραία, πάμε σε αυτό και στο κάτω. Πάμε. Βόλερ. Πάμε να πάρουμε και μερικά άλλα λεφτά εδώ που μας είναι από τα duplicates. 1 εκατομμύριο, μια χαρά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε πατήστε like και εγγραφή για το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα από τα καινούργια βίντεο που θα βγάζω. Τα λέμε, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα σας εύχομαι και να περάσετε ωραία. Γεια σας.